χύπτει ελαφρώς την κεφαλή προς την καρδιά, που ο ομφαλός πνευματικός είναι η καρδία, ο εχθρός, όταν είναι αρβαής και δεν τα γνωρίζει λεπτομερές τα πράγματα, του λέει να βλέπει προς τον ομφαλό του, τον βιολογικό ομφαλό. Δεύτερη πλάνη μιλώ. Και σιγά σιγά διολυσταίνει όμως προς τα γενετικά όργανα, κάτω του ομφαλού. Και γι' αυτό δεν είναι ασυνήθιστη η θέση πάρα πολλών ανθρώπων να λέγουν έχω πυρώσεις και εξεργέσεις και ερεθισμούς εν ώρα νωράς προσευχής. Είναι απαράδεκτο. Θα σταματήσω να προσέχω. Είναι πλανημένη η προσευχή. Όχι, ο τρόπος και η στάση προσευχής είναι η πλανημένη του Παλαιού. Δεν είναι η προσευχή. Διότι θα κοιτάζουμε στην καρδία, όχι στον ομφαλό. Και είχαν κάτι πει στον Άγιο Γρηγόρη του Παλαμά, ήταν ο ομφαλοσκόπος, θα έλεγε. Επειδή είχε πάρει τον λόγο του Αγίου Ιώβ και τον ομφαλό. Οι δαίμονες όμως χρησιμοποιούν στην κυριολεξία ονομαστικός και πιο πολύ, ας με συγχωρέσετε για αυτό που θα πω, τώρα ξεφεύγω το θέμα στις γυναίκες. Δεν θα κατηγορήσω, απλώς τη σκέψη και τον πόνο θα το πω. Και εσείς οι ίδιες θα αποφασίζετε. Επειδή έχει κάνει κατάκτηση αυτού του λόγου, του Ιώβ, το διάβολο δεν το ήξερε, από τον Ιώβ το έμαθε ο διάβολος. Ότι η δύναμη σωτανάγει στον ομφαλό, τι σκέφτηκε ο διάβολος? Να μαζέψει τα δαιμόνια της μόδας στη Γαλλία και αλλού και να φτιάξει ενδύματα κοντά που να φαίνεται ο ομφαλός. Δεν θα πω περισσότερα, δεν είναι το θέμα μας αυτό. Δεν θα κατηγορήσουμε τις ενδυμασίες ούτε τις γυναίκες ούτε και τους άλλους, γιατί και άλλες θα κάνουν αυτά. Δεν κατηγορούμε, αλλά είναι ο πόνος που είναι φανερός ενώπιον πάντων. Και κοιτάξτε πως έχει το θέμα. Αν θα είχαμε την Παναγία μας σαν πρώτη γυναίκα, θα έλεγε βλέπετε πως είμαι ενδεδειμένη? Με βλέπετε? Με μιμήστε? Όχι. Δεν με αγαπάτε. Να αφήσετε τα λόγια στην άκρη. Δεν με μιμήστε. Δεν με αγαπάτε. Δηλαδή να είμαστε ντυμένοι όπως εσείς. Έτσι, με ποδήλικη τώρα μέχρι κάτω της εποχής εκείνης. Η απάντηση θα ήταν όχι και έτσι, αλλά όχι όπως είναι η μοντέρνα ενδυμασία που να φαίνεται ο ομφαλός. Δεν το βλέπω σαρκικά, δεν το λέγω πονηρά, αλλά πρέπει να γίνω συγκεκριμένος ότι δεν πρέπει να φαίνεται ο ομφαλός του ανθρώπου, παντός ανθρώπου. Γιατί? Γιατί συγκεντρώνεται ο λογισμός και το μάτι το πονηρό, όχι στον ομφαλό της γυναικός ή του ανδρός, αλλά μέσω από αυτό, επειδή αποκαλύφθηκε από τον Άγιο Ιώβ, ο λόγος ενεργεί εντελώς αρνητικά στον άνθρωπο. Και λέγει, εφόσον φαίνεται ο ομφαλός, πρέπει να φαίνονται όλα από εκεί και κάτω. Είναι σαν να τα παρουσιάζει όλα, αν μπορώ να μιλήσω πιο τολμηρά. Αυτά έχουν πει άνθρωποι που ενδείχθηκαν έτσι και ακόμη χειρότερα και μέχρι τέλειο γυμνισμό και μετά μετανόησαν και τα εξομολογήθηκαν. Και τα έχουν γράψει και σε βιβλίο, παρακαλώ. Και άνθρωποι που ήταν όχι ορθόδοξοι, που έκαναν φοβερά πράγματα στις σκέψεις. Έτσι λοιπόν τα δαιμόνια της μόδας. Από αυτόν τον λόγο του Ιώβ περί προσευχής καταλήξαμε στη μόδα, εκτροπή του θέματος περί προσευχής, ώστε αυτή η ενδυμασία το να φαίνεται ο ομφαλός καταλήγει στο να προσεύχονται εντός παραθέσεως στον διάβολο οι άνθρωποι, βλέποντας το ωραίο σώμα του ανδρός ή της γυναικός. Και έτσι λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση, αυτός είναι ένας δεύτερος τρόπος πλάνης, το να μην παρακολουθούμε τον βιολογικό οφθαλμό, διότι θα ολιστήσει ο νους. Είναι μια πικρή, πικροτάτη εμπειρία, αλλά στο μέρος της καρδίας, της βιολογικής καρδίας. Και ένας τρίτος τρόπος προσευχής, πλάνης προσευχής, που είναι ίσως δυσκολότατος αλλά σπανιότατος. Έχω γνωρίσει μερικούς ανθρώπους. Έφτασαν σε μέτρα νοεράς προσευχής αδιαλείπτου. Και οι πιο πολλοί που γνώρισα ήταν λαϊκοί. Και μάλιστα γυναίκες. Και μετά από χρόνια που είχαν αυτή την κατάσταση προσευχής σε πολύ μεγάλα μέτρα αγγελικά, παρακαλώ,
από εσωτερική κατάκραξη που ανεφάνει σαν ψηλό συννεφάκι μετά από χρόνια ικανά, διότι η προσευχή δεν αφήνει να κυκλοφορήσει λογισμός πονηρός κατακριτικός για τους άλλους, ασχολείται κανείς με τον Χριστό συνεχώς. Σαν να μην υπάρχουν άνθρωποι επί της γης δηλαδή. Άφησε λογισμός εσωτερικής κατακρίσεως που να λέγει στον άνθρωπο που είχε την προσευχή. Εγώ έχω αυτό το υψηλό μέτρο προσευχής, οι άλλοι οπωσδήποτε δεν έχουν. Και ήταν αληθινό σε όσους απευθυνόταν. Άρα είμαι πολύ ανώτερος των διούτων. Μέχρι εκεί πήγε ο λογισμός. Την επομένη ημέρα δεν μπορούσε να προσευχηθεί ούτε με το στόμα. Αφιερέθη όλη η χάρη του Αγίου Πνεύματος. Όλοι, 100%. Σαν να είναι τετραπληγικός άνθρωπος. Ούτε χείρας, ούτε πόδας σκηνή. Γιατί με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος κινούμεθα και ομιλούμε και ζούμε και ασθενούμε και αποφύσκουμε. Όχι επειδή έχουμε τα φάρμακα και τους γιατρούς χρειάζονται και αυτά, αλλά χωρίς τη χάρη του Αγίου Πνεύματος όλοι ασθενούν και οι γιατροί ακόμη. Άλλο είναι που μας κινεί στην υγεία, στη ζωή, με τη χάρη του ασχολείται και με τη χάρη συνεργάζεται. Άρα λοιπόν ένας υψηλός και υποβρύχιος λογισμός που μπορεί να υποστηρίσει όλη τη χάρη ακόμη και την καρδιακή προσευχή είναι κανείς να μην κατακρίνει τον άλλον. Γι' αυτό λοιπόν όταν βλέπουμε έναν άνθρωπο, σχηματίζουμε έναν άνθρωπο για πρώτη φορά στη ζωή μας. Και για πρώτη φορά. Σχηματίζουμε μια πρώτη κριτική, εάν αυτή η γνώμη είναι κατακριτική, τότε έχουμε ίηση στον εαυτό μας και καινοδοξία και εγωισμό και λέμε εγώ είμαι καλύτερος του Θεού του. Για διαφόρους λόγους που δεν τους αναλύω. Αυτό και αληθινό να είναι ακόμη, επειδή ο Θεός δεν αναπαύεται στο λογισμό αυτό, μας μειώνει τη χάρη. Κρούει τον κόδωνα, ανάγει το κόκκινο λαμπάκι. Αν το αντιληφθούμε, καλώς. Οι δεμοί στο τέλος θα χάσουμε. Παντί το έχοντι δοθήσετε. Και από δε του μη έχοντας και όπου δοκεί, έχει να χτίσετε από αυτό. Τι δοκεί ότι έχει. Έχει ταπείνωση και καθαρότητα και προσευχή. Δωρεάν το έλαβε. Δεν αξίζει. Κανείς δεν αξίζει. Δωρεάν το έλαβε. Τι σημαίνει το δωρεάν. Δωρεάν και αφαιρείται. Δεν θα καταλάβει πώς θα φύγει. Δεν το αξίζει. Κανείς δεν το αξίζει. Δωρεάν το έχει, αλλά όταν ο Θεός το δίνει, δεν το δίνει για να το πάρει, δεν μας πειράζει, δεν είναι παλιντρόπισης η χάρις. Η χάρις έρχεται αλλά δεν φεύγει. Αλλά όταν λέμε ότι έφυγε εννοούμε ότι δεν ενεργεί. Παραμένει μέσα μας αλλά δεν ενεργεί. Επομένως δεν έχουμε. Αλλά παραμένει η χάρις. Αλλά δεν ενεργεί. Και έτσι λοιπόν ανέφερα ενδεικτικά μερικές περιπτώσεις πλανών, ενώ η καθεαυτό κυκλική προσευχή που συνοδεύεται με ασταμάτητη αυτομεμψία πρώτον και με αδιάλειπτη αίσθηση της απαταχού παρουσίας του Χριστού μας δεύτερον, μας ασφαλίζει από κάθε λογισμό πονηρό, εκ δεξιών και εξεβονίμων. Και βαδίζει κανείς ταπεινά. Γι' αυτό οι πατέρες καταρχήν λέγοντας είναι ο αμαρτωλότερος όλων. Από αίσθηση πίστεως δηλαδή, όχι από άκρης χείλης. Δηλαδή μου, πάρα πολλές φορές, ενώ σκεφτήκαμε τόσα και τόσα, τελικά γίνουν αλλιώς τα πράγματα. Έτσι δεν είναι. Πάρα πολλές φορές. Άρα λοιπόν, ας ζητήσουμε πιο πιστευτή απρόνοια. Τα πράγματα να τα οδηγήσει όπως θέλει ο Χριστός. Αυτό δεν σημαίνει πως δεν θα σκεφτόμαστε. Θα σκεφτόμαστε, αλλά όχι τόσο πολύ με επιμονή. Και κυρίως για να έχουμε επιτυχία στην έκφραση μας και καλή έκφραση, θα πρέπει εδώ να προσευχήσει να μην σκεφτόμαστε αυτά. Δηλαδή, νοθεύουμε και την καλή μας προσευχή. Και να πετύχουμε σε αυτά που θέλουμε. Διότι θέλει να μας κάνει να πιστεύουμε πως άλλος το οδηγεί τα πράγματα. Απλώς αν σε τέτοιο τρόπο που θέλουμε από τον Θεό, αν το κοινωνική δεμή, θα γίνει όπως θέλει ο Χριστός. Έτσι όμως είναι πιο ειρηνικός. Παρακαλώ. Ναι, θα ήθελα να ρωτήσω με τη μόδα που υπάρχει. Όταν ο άνθρωπος αρχίζει και έχει το χάρισμα της αυτογνωσίας του και της μετανοίας του, χωρίς λόγια και συμβουλές, πήρε ένα άλλο σχήμα, εξωτερικό και εσωτερικό. Παρακολουθήστε έναν όλους. Έναν όλους. Να δείτε ποιος έχει σιγά σιγά το σχήμα του ταπεινού της μετανοίας. Έτσι δεν είναι. Χωρίς πολλές συμβουλές.
Από μέσα πηγάζει.